Κοιτάξτε, παουτζίδες. Για μένα βρείτε τους τρεις πιο έξυπνους παουτζίδες της Τούμπας. Που να μπορούν να ξεχωρίσουν τα φασόλια από το ταξί. Για τέτοιους έξυπνους θέλω. Και να σας πω πόσο είναι το πιο εύκολο αυτό που θα σας πω. Βρείτε τους πιο έξυπνους, τρεις όμως παουτζίδες, τρεις. Που να μπορούν να ξεχωρίσουν τα φασόλια, τη φασολάδα ρε παιδί μου, από ένα ταξί. Και άμα πούνε οι παουτζίδες, να αυτό είναι ταξί και αυτό είναι φασόλια, αυτούς τους τρεις πάρτε τους, που είναι οι πιο έξυπνοι της Τούμπας, πηγαίνετε στο Χιούστον. Στο Χιούστον, εκεί, στην Αμερική. Μπείτε μέσα στον πύραυλο και θα πάτε στη σελήνη. Αυτό είναι πιο εύκολο. Παρά να πάρετε πρωτάθλημα. Αυτό που σας είπα είναι πιο εύκολο. Να πάτε στο Χιούστον, να μπείτε στον πύραυλο και να πάτε στη σελήνη, παρά να πάρετε πρωτάθλημα. Που βγαίνει ο Ζαγοράκης και λέει πάμε για πρωτάθλημα. Από πού και ως πού ρε. Με ποια ομάδα.